επιστρέφουμε μαζί με τον Μάνο Βαϊδάκη, ο οποίος θα μας ενημερώσει καταρχήν για τα νέα από την ομάδα του Πλατανιά. Μάνο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Βίγκη, καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Πάμε λοιπόν να δούμε στο επόμενο βίντεο τα τελευταία νέα από την ομάδα του Πλατανιά, ο οποίος προετοιμάζεται. Στην τελική ευθεία είναι η προετοιμασία εν ώψη του κυριακάτικου πολύ δύσκολου και κομβικού αγώνα με την Κέρκυρα, την οποία η Χανιά του Κυμάδου θα φιλοξενήσει στις 5 και 4 στα Περιβόλια για την 25η πολύ κρίσιμη αγωνιστική της Super League. Το ευχάριστο για τον Χριστόπουλο είναι ότι πλέον βλέπει κάθε ποδοσφαιριστή, σχεδόν όλους τους ποδοσφαιριστές, να επιστρέφουν και να επανέρχονται σε κανονικούς αριθμούς προπόνησης. Κάτι που σημαίνει ότι οι λύσεις και οι επιλογές που θα έχει ο τεχνικός του Πλατανιά για το μάτς με τους Φιάκες θα είναι περισσότερες σίγουρα από την προηγούμενη φορά, αλλά γενικά θα έχει σχεδόν όλα τα όπλα στην διάθεσή του. Με 10 αγωνιστικές να απομένουν για το τέλος του πρωταθλήματος, ο Πλατανιάς ετοιμάζεται να μπει στην τελική ευθεία της μάχης για την σωτηρία, αποφασισμένος να πετύχει τον στόχο του. Μεγάλο ρόλο σε αυτό θα παίξει το αποτέλεσμα του αγώνα της Κυριακής, όπου οι Ερυθρόλευκοι θα υποδεχθούν σε Περιβόλια την πιο άνετη βαθμολογικά Κέρκυρα για την 25η αγωνιστική της Super League. Για την Χανιώτικη ομάδα, αυτό είναι το πρώτο από τα 6 συνολικά εντός έδρας παιχνίδια που έχει μέχρι το φινάλε του πρωταθλήματος. Και χρειάζεται πάση θυσία την νίκη ώστε να ανέβει βαθμολογικά, αλλά και να συνεχίσει να συντηρεί ένα έστω μικρό μαξιλαράκι από τις ομάδες της διακεκαυμένης ζώνης. Ο Πλατανιάς με 26 βαθμούς βρίσκεται στην 13η θέση και στο συν 4 από Εργοτέλη και Λεβαδιακό, ενώ ενδιάμεσα υπάρχει και ο Πανιώνιος με 25 πόντους. Την ίδια στιγμή που οι Φιάκες νιώθουν σαφώς πιο άνετα με τους 30 βαθμούς που έχουν κερδίσει έως τώρα. Ωστόσο, η Κέρκυρα, επειδή έχει πολύ δύσκολο πρόγραμμα συνέχεια, δεν πρόκειται να επαναπαυθήσει η συγκομιδή της, αλλά αναμένεται να έρθει στα Χανιά για να διεκδικήσει αποτέλεσμα που θα την φέρει ακόμα πιο κοντά στην παραμονή. Το θετικό για τον Χριστόπουλο είναι ότι βλέπει κάθε μέρα να έχει επιστροφές και όλα δείχνουν ότι την Κυριακή θα υπάρχουν τα λιγότερα δυνατά προβλήματα. Στην προπόνηση της Πέμπτης ακολούθησαν το κανονικό πρόγραμμα η Τζίλβαν, Μενδρινός, Τσουράκης αλλά και ο Νέπλιακ μετά από πολύ καιρό. Ατομικό έκανε ο Μπανανά, ενώ θεραπεία έκανε ο Μαχλελής, ο οποίος πάντως ξεκίνησε τρέξιμο. Οι δύο τελευταίοι, αν δεν προκύψει κάποιο θέμα, θα είναι και η μοναδική απόντηση για τον Πλατανιά. Ο τεχνικός της Κέρκυρας Μιχάλης Γρηγορίου, από την άλλη, θα μπορεί εν ώψη περιβολίων να υπολογίσει και πάλι στους Μάθιου Γκόμες και Άγγελο Ζουμπουλάκη. Ο 29χρονος Γάλλος αμυντικός εξέστησε την ποινή του, ενώ ο πρώην ακραίος μπακ του Πλατανιά ξεπέρασε πλήρως την θλάση που τον ταλαιπώρησε το τελευταίο διάστημα. Αντιθέτως, εκτός πλάνων παραμένουν οι Ζορμπάς, Καρντόσο και Παρασκευαίδης. Την Πέμπτη ανακοινώθηκαν και οι διαιτητές αγωνιστικής, με τον Μάριο Λαμπρόπουλο να ορίζει το μάτς του Πλατανιά. Ο ρέφερι από τον σύνδεσμο Ηλίας θα έχει βοηθούς τους Γκάγκα και Ποντίκη, ενώ την φετινή χρονιά έχει διευθύνει και το 0-0 του Πλατανιά με τον Ηρακλή για το κύπελο. Εν τω μεταξύ, ποινή μιας αγωνιστικής και κλεισμένων των θυρών και χρηματικό πρόστιμο 25.000 ευρώ επιβλήθηκε στον Όφη για τα επεισόδια στο μάτς με τον Παναθηναϊκό. Οι δικηγόροι της Ηρακλειώτικης ΠΑΕ στήριξαν την υπερασπιστική τους γραμμή στο γεγονός ότι όσα έγιναν στο φινάλι του αγώνα ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό, αλλά δεν κατάφεραν τελικά να απαλλαχθούν πλήρως. Έτσι, αν δεν αλλάξει κάτι από την έφεση που θα κατατεθεί, ο Όφη θα παίξει χωρίς κόσμο κόντρα στο Μανδραγικό. Μάλιστα, για τον Όφη να πούμε ότι χθες έγινε γνωστό ότι νέος πρόεδρος ΠΑΕ θα είναι ο Νίκος Μαχλάς, ενώ πριν από λίγο νέο μπλόκο από την ΕΠΟ, την Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, όσο αφορά τις μεταγραφές της ηρακλειώτικης ομάδας. Ούτε για αυτή την αγωνιστική ο Νίκος Αναστόπουλος θα μπορεί να υπολογίζει στους 8 νεοαποκτηθέντες εν ώψη του αγώνα στην Τρίπολη κόντρα στον Αστέρα. Τα προβλήματα παραμένουν στον Όφη και είναι βεβαίως πάρα πολλά με την πλευρά της ηρακλειώτικης ομάδας να βγάζει μια δυσαρέσκεια για την στάση της Ομοσπονδίας όσο αφορά το συγκεκριμένο θέμα της έγκρισης των μεταγραφών. Πάμε και στην δεύτερη εθνική κατηγορία. Ξεκίνησε η 17η αγωνιστική της Football League στο Νότιο Όμιλο με την Παναχαϊκή και τον Φωστήρα να ανοίγουν την αυλαία στην Πάτρα. 1-1 είναι μέχρι τώρα στο πρώτο ημίχρονο το αποτέλεσμα, ενώ στις 6 ρίχνεται στη μάχη ο Αθλητικός Όμιλος Χανιά, ο οποίος θα προσπαθήσει κόντρα στην Καλυθέα εκτός έδρας στο γήπεδο του Ταύρου να πάρει την πολυπόθητη νίκη και να παραμείνει σε τροχιά τριάδας. Από τη στιγμή που υπολείπεται 5 βαθμούς από την ζώνη των play-off, η ανάγκη για διπλό στον Ταύρο της Καλυθέας την Παρασκευή είναι επιτακτική για τον Αθλητικό Όμιλο Χανιά. Κοινώς, δεν χωράει άλλο αποτέλεσμα αν θέλει να μείνει στο κατόπι του Απόλλωνα και σε τροχιά τριάδας. Η μπλε του Σούλη Παπαδόπουλου, αντιλαμβανόμενη την κρισιμότητα που έχει η αναμέτρηση Παρασκευής, είναι αποφασισμένη να πάρουν το πολύτιμο τρίποντο που, εφόσον έρθει, θα το σφέρει σε απόσταση βολής από την Ελαφρά Ταξιαρχία που για αυτή την 18η αγωνιστική αγωνίζει την Δευτέρα με τον Άλυμο εκτός έδρας. Ο ΑΟΧ έχει να κερδίσει 3 αγωνιστικές και συγκεκριμένα από τα μέσα του Γενάρη, επικρατώντας τότε της Επισκοπής στο Ρέθυμνο με 1-0. Ενώ ακολούθησαν 2 ήττες και μια ισοπαλία και φυσικά το τρίποντο στα χαρτιά με τον Πανελλιακό την περασμένη αγωνιστική.
Από την άλλη, η Καλυθέα, μετά την πρόσληψη του Νίκου Παντελή, παρουσιάζεται πολύ πιο δυνατή, μετρώντας αυτό το διάστημα 4 νίκες, 3 οπαλίες και 3 ήττες, οι οποίες όμως ήταν όλες εκτός έδρας και απέναντι στις 3 πρώτες ομάδες βαθμολογίας. Ο Σούλης Παπαδόπουλος στη μάχη του Ταύρου δεν θα μπορεί να υπολογίζει στους τραυματίες Καραγιάννη και Παπατζίκο, αλλά και στον ανέτοιμο Παγώνη, ενώ το θετικό είναι ότι επιστρέφει στην αποστολή ο Οικονομόπουλος που αποθεραπεύτηκε. Οι μπλε ολοκλήρωσαν την προετοιμασία τους την 5η απόγευμα, με προπόνηση που έγινε στο κήπεδο της Γλυφάδας, με τον Παπαδόπουλο και τους παίχτες του να εστιάζουν σε θέματα τακτικής. Από την άλλη, ο Παντελής δεν θα μπορεί να συμπεριλάβει στα δικά του πλάνα τους τιμωρημένους Φράγκο και Τεγούση. Διαιτητής του ματς που θα έχει σέντρα στις 6 το απόγευμα της Παρασκευής θα είναι ο Θανάσης Σέζος από το Σύνδεσμο Κιλκίης. Βοηθή του θα είναι η Δημόπουλος από το Σύνδεσμο Δυτικής Αττικής και η Κασαβέτης από την Ετωλοκαρδανία. Με τέταρτο, τον Σταθόπουλο επίσης του Συνδέσμου Δυτικής Αττικής. Πάμε να κλείσουμε με μια γρήγορη ματιά στα νέα για τον αυριανό καιρό. Θα είναι γενικά αίθριος αύριο Σάββατο, 21 του μηνός. Η θερμοκρασία από 12 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Στην Κρήτη μόνο τοπικές νεφώσεις θα αναπτυχθούν και οι άνεμοι εξασθενημένοι από 2 έως 4 μποφόρ. Λίγο πιο αναλυτικά, στα Χανιά από το πρωί ηλιοφάνεια, η θερμοκρασία από 7 έως 12 βαθμούς Κελσίου, η άνεμη από 2 έως 3 μποφόρ. Ηλιοφάνεια προβλέπεται και για το Ρέθυμνο, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 8 έως 12 βαθμούς Κελσίου και τους ανέμους να πνέουν από 1 έως 4 μποφόρ. Νεφελώδης αρχικά ο καιρός στο Ηράκλειο, στη συνέχεια θα έχουμε βελτίωση. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 8 έως 12 βαθμούς Κελσίου και η άνεμη και εδώ ασθενής από 1 έως 4 μποφόρ επίσης. Στον Άγιο Νικόλαο, νεφώσεις προβλέπονται για τις πρωινές ώρες, βαθμία θα υπάρξει βελτίωση. Με ηλιοφάνεια, η θερμοκρασία από 9 έως 13 βαθμούς Κελσίου και η άνεμη από 2 έως 5 μποφόρ. Κάπως έτσι φτάσαμε και σήμερα στο τέλος. Θα σας αποχαιρετήσουμε για το τριήμερο. Θα τα πούμε ξανά το μεσημέρι της Τρίτης. Να περάσετε όλοι καλά. Προσοχή στους δρόμους. Καλό σας απόγευμα.